Καλησπέρα σας. Στην αναζήτηση λοιπόν του καλύτερου plugin ή προγράμματος για να κάνουμε το δυνατόν πιο filmy color grading που θα μπορούσαμε. Είναι ένα ζητούμενο που πιστεύω έχουμε οι περισσότεροι που ασχολούμαστε με video editing και θέλουμε να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Είτε για προσωπικά λοιπόν project, είτε για δουλειές για πελάτες. Χρόνια τώρα αναζητώ αυτό. Ξεκίνησα με άλλα προγράμματα για μοντάζ βίντεο. Κατέληξα τα τελευταία χρόνια στο DaVinci Resolve, το οποίο μου δίνει πάρα πολλά εργαλεία, αλλά και πάλι κάτι μου έλειπε. Και ήρθε η στιγμή, και γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ, για να σας μιλήσω για αυτό το plugin. Ποιο είναι αυτό? Το Dehancer Pro. Η εταιρεία αυτή επικοινώνησε μαζί μου και μου έστειλε το πρόγραμμα για να μπορέσω να κάνω ένα review και να μπορέσω να σας το παρουσιάσω. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί στο τέλος ακολουθεί ένα μικρό δωράκι. Αρχικά πάμε να δούμε με τα μάτια μας τι κάνει αυτό το πρόγραμμα. Πάμε να δούμε λίγο το παρακάτω βιντεάκι και μείνετε μέχρι το τέλος. In a flat world full of dullness, you have to search to reach the true, majestic colors. They are there, everywhere, in front of your eyes. But you can't see them. Never give up, 'cause it's all there. And there would come that special moment when it would all be revealed in front of your eyes. That's the magic of grading. That's the magic of Dehancer. Πώς το είδατε το βιντεάκι μας? Αυτό ήταν ένα φιλμάκι που έφτιαξα χρησιμοποιώντας αποκλειστικά το Dehancer Pro, κάνοντας όλα τα μικρά tweaks που χρειαζόμουν για να δώσω αυτό το film look, το στυλ αυτό στο βίντεό μου. Πώς το είδατε? Μπορείτε να μου πείτε ακριβώς από κάτω στα σχόλια. Τώρα, θα πάμε κατευθείαν στο DaVinci Resolve για να σας κάνω μια μικρή περιήγηση στο πρόγραμμά μας. Λοιπόν, έχω εδώ κάποια κλιπάκια έτοιμα. Τράβηξα σήμερα αυτά τα πλάνα. Είναι τα περισσότερα στην Sony α7-4 σε S-Log 3 προφίλ. Προτιμούμε το log προφίλ 2 στην μέρα και μην ξεχνάμε πάντα να έχουμε ένα exposure στο συν 1,7 στα συν 2 stops περίπου. Θα πάμε κατευθείαν στο Color Grading Tool του DaVinci Resolve και θα δημιουργήσουμε κάποια node. Έχουμε ένα πρώτο node, το οποίο είναι για να κάνουμε απευθείας όσες ρυθμίσεις θέλουμε από Saturation, Contrast, Highlight, Shadows κτλ. Θα φτιάξουμε και ένα δεύτερο node. Κάνουμε Add Serial. Στο δεύτερο node θα βάλουμε απευθείας το plugin μας. Το Dehancer Pro 710 έχουμε τώρα. Κάνω scroll, το πετάω
Απευθείας εδώ. Μόλις ανοίγει, έχει προεπιλεγμένα κάποια πράγματα. Θα ήθελα να είναι κενό, η αλήθεια, και όχι έτσι. Ελπίζω να το ακούν αυτό από την εταιρεία, για να ξεκινάμε από, σαν να λέμε, λευκό χαρτί. Ξεκινάμε λοιπόν πάντα από το input μας. Στο input διαλέγουμε ένα προφίλ, είτε REC 709, REC 2020 κτλ. Είτε αν έχουμε κάποια συγκεκριμένη κάμερα, πάμε εδώ. Σε αυτή την περίπτωση θα πάω εδώ. Στο Choose Camera θα διαλέξουμε, έχει διάφορες κάμερες, θα διαλέξουμε απευθείας εμείς Sony και σίγουρα υπάρχει ήδη το μοντέλο μας NATI α7-4. Ξεκινάμε από εδώ λοιπόν, απευθείας. Στο input μας δίνει τη δυνατότητα να διαλέξουμε το exposure μας, τη θερμοκρασία, μπορούμε να το κάνουμε πιο θερμό ή πιο ψυχρό, το tint, να το αλλάξουμε σε πιο magenta ή green, ανάλογα τι look θέλουμε να πετύχουμε. Ένα δεύτερο όμως πάρα πολύ βασικό κομμάτι για μας, ποιο είναι? Εδώ, το film. Εδώ έχουμε τα έτοιμα προφίλ που μας δίνει το Dehancer. Είναι γύρω στα 63 αυτή τη στιγμή. Είναι πάρα πολλά γνωστά από πολλές εταιρείες. Έχουμε Agfa, έχουμε Astrums, είναι Still Fuji, διάφορα της Fuji Color, Fujifilm, πολλά της Ilford, εδώ έχουμε μερικά, ναι, και της Kodak πάρα πολλά. Konica, μερικά αγαπημένα. Lomochrome, Polaroid, Rolei κτλ. Λοιπόν, πάμε για παράδειγμα να το ενεργοποιήσουμε πιέζοντας εδώ Enabled και απευθείας βλέπουμε πώς αλλάζει απευθείας η εικόνα μας. Υπάρχουν πάρα πολλά προφίλ. Θα δοκιμάσω κάποια αγαπημένα εγώ τώρα. Kodak Gold 200, πάρα πολύ όμορφο και θερμό προφίλ γενικά. Ή τα Kodak Vision 500T και 200T είναι πολύ όμορφα. Και βέβαια ένα πολύ αγαπημένο είναι και αυτό, το Konica Impreza 50. Θα κρατήσω αυτό στην περίπτωσή μας. Μας δίνει ένα πολύ ωραίο film look, λίγο προς το green tint πηγαίνει, αλλά μπορούμε να το αλλάξουμε, να το παραμετροποιήσουμε όπως θέλουμε. Αμέσως πιο κάτω στο film compression, ας το ενεργοποιήσω, βλέπουμε ότι μας δίνει τα εξής. Πρώτα απ' όλα, στο color density μπορώ να το αυξήσω. Tonal range επίσης βλέπουμε πόσο μεγάλες διαφοροποιήσεις κάνει. Στο background ιδίως και γενικά στα highlights. Το white point βλέπουμε, κατεβάζοντας το μας δίνει highlights, ενώ ανεβάζοντας το τα highlights χάνονται και γίνονται πιο μαλακά. Κάτω έχουμε το expand, που είναι πολύ ωραίο επίσης. Μπορούμε να πειράξουμε το black point μας έτσι ώστε να δώσουμε λίγο περισσότερο στα σκούρα, στα μαύρα και στα λευκά επίσης. Βλέπετε αν το παρακάνουμε, το καίμε εντελώς το film. Μπορούμε λίγο έτσι να το κατεβάσουμε για τα highlights μας. Πάμε κατευθείαν στο print. Εδώ μπορούμε να διαλέξουμε προφίλ από linear, από film log, αν θέλουμε να κάνουμε log, Fujifilm 3513, το Kodak 2383 που είναι από τα πιο γνωστά και συνήθως με αυτό παίζουμε, αλλά υπάρχει και το Kodak Endura Glossy Paper. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Μας δίνει πάλι ένα πολύ ωραίο filmy look. Θα κρατήσω αυτό τώρα. Μπορώ να πειράξω το exposure. Τη φωτεινότητά μας θα την κρατήσω κάπου εδώ όμως, δεν θέλω να την πειράξω πολύ. Το contrast εννοείται. Και αυτό θα το κρατήσω εδώ. Το color density τώρα είναι πολύ βασικό. Γενικά στις ταινίες, αυτό που βλέπουμε στα grading που κάνουν, βέβαια είναι όλα περιορέξεως λέμε, αλλά αυτό γίνεται στις ταινίες. Συνήθως το color density το ανεβάζουν πάρα πολύ, οπότε γενικά βλέπετε, αν το κατεβάσω εντελώς, είναι όλα λίγο πιο desaturated. Γενικά είναι ωραίο να το ανεβάζουμε, μέχρι ένα σημείο βέβαια πάντα, μην το παρακάνουμε. Και μπορούμε βέβαια να χαμηλάσουμε το saturation, αν πούμε, ή εντελώς για να το κάνουμε ασπρόμαυρο, ή λίγο για να φτιάξουμε ένα άλλο look. Εγώ θα το κρατήσω ψηλά. Και
Και υπάρχει και το range limiter, το analog, που βλέπουμε πάλι αλλάζει λίγο το contrast μας. Το κρατάμε έτσι. Στο color head μπορούμε να αλλάξουμε πολλά πραγματάκια. Μπορούμε να αλλάξουμε την αναλογία κίτρινου μπλε, για παράδειγμα. Πάμε εδώ, αλλάζουμε εντελώς το στυλ της ταινίας μας, ας πούμε, στο πιο κίτρινο cast. Στο μπλε γίνεται πιο, έτσι, ψυχρό cast, ανάλογα τι σκηνή έχουμε και τι θέλουμε να πετύχουμε. Εγώ τώρα δεν θα τα πειράξω πολύ αυτά. Γενικά είναι όλα παραμετροποιήσιμα και αυτό μου αρέσει σε αυτό το plugin. Παραμετροποιούνται τα πάντα μέσα εδώ. Μπορείς να πειράξεις πάρα πολλές λεπτομέρειες. Θα το πω από τώρα ότι σίγουρα δεν είναι για κάποιον που θέλει να πάρει κάτι έτοιμο και με ένα κουμπί να πατήσει και να τα πάρει όλα έτοιμα. Όμως για κάποιον που ξέρει τι θέλει, τι look θέλει να πετύχει, είναι ό,τι καλύτερο γιατί έχει πάρα πολλές παραμετροποιήσεις. Πάμε γρήγορα παρακάτω. Ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο είναι το film grain που θέλουμε να πετύχουμε. Ανάλογα πόσο θέλουμε να πετύχουμε, σε κάποια πλάνα δεν θέλουμε καθόλου. Σε αυτή την περίπτωση, θα το ανοίξουμε λίγο, αυτό που μου αρέσει είναι ότι βγάζει ένα πολύ ωραίο οργανικό film grain και γίνεται ένα ωραίο blending έτσι με την εικόνα μας. Μπορούμε να διαλέξουμε από 8 mm ISO 50 μέχρι 16 mm film, 35 mm και 65 mm. Εγώ θα διαλέξω για παράδειγμα εδώ το 35 mm ISO 50. Πειράζουμε το amount για να δείξουμε πόσο πολύ θέλουμε, πόσο grain να βάλουμε στην εικόνα μας. Δεν είμαι βέβαια του άπειρου grain, ανάλογα τι θέλουμε να πετύχουμε βέβαια, αλλά ένα χαμηλό grain μου αρέσει πάρα πολύ, ίσα που τσιμπάει ας πούμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Και μετά πάμε στο halation. Το halation είναι ένα εφέ το οποίο μας δίνει στα highlights πάντα ένα red channel, ας πούμε, το οποίο ανεβαίνει και βλέπουμε κάποιες κόκκινες, ας πούμε, κάποιους κόκκινους χρωματισμούς πάνω στα highlights μας. Σε αυτό το πλάνο δεν φαίνεται καλά, γιατί δεν έχω πολλά highlights τώρα. Αλλά γενικότερα το halation είναι καλό να μην το ανεβάζουμε πάρα πολύ. Προσωπική άποψη, βέβαια. Γιατί από ένα σημείο και μετά μοιάζει ψεύτικο, μοιάζει artificial. Το αμέσως επόμενο εφέ είναι το bloom, που κάνει αυτό ακριβώς που λέει. Μας κάνει ένα ωραίο diffusing πάνω στην εικόνα μας και ιδίως στα highlights βέβαια. Και ένα παράδειγμα τώρα θα πω, δεν χρειαζόμαστε πλέον τα black mist filters που βγαίνουν παράδειγμα και για αυτό, για το Pocket 3. Το φίλτρο του κάνει 49 ευρώ. Και για τις κάμερες, τα mist filters είναι γενικά ακριβά. Οπότε, μέσα από αυτή τη διαδικασία τώρα που θα σας δείξω, πάμε λίγο στο bloom. Το βλέπουμε, χωρίς καθόλου bloom, είναι η εικόνα που είχαμε. Αν το αυξήσω στο τέρμα, βλέπουμε ότι μαλακώνει πάρα πολύ η εικόνα. Οπότε με αυτόν τον τρόπο γλιτώνουμε και τα φίλτρα που έπρεπε να αγοράσουμε και βέβαια έχουμε παραμετροποίηση στο έπακρο. Το Film Damage κάνει αυτό που λέει. Το Film Breathe επίσης κάνει ένα εφέ το οποίο είναι σαν jittery πάνω στα highlights μας, ας πούμε, και στα shadows. Το Gate Wave επίσης κάνει το εξής. Αν το βάλω βλέπουμε ότι η εικόνα απευθείας κάνει ένα μικρό κροπάρισμα. Και στο τέλος, στο τελικό film, η εικόνα αυτή κάνει μικρή μετακίνηση. Είναι filmy look. Εγώ δεν το χρησιμοποιώ, να πω την αλήθεια, οπότε δεν θα το βάλω καθόλου. Στο overscan διαλέγουμε τις τελικές values που θα βάλουμε. Δημιουργεί διάφορα κολπάκια, τα οποία δεν τα χρειάζομαι. Το vignette δημιουργεί τη βινιέτα γύρω. Ξέρουμε όλοι τι είναι. Εδώ τελειώνουν τα βασικά εφέ. Είμαστε κοντά στο τέλος. Monitor. False color IRE, 16 ζωνών. Βλέπουμε απευθείας με αυτόν τον τρόπο και τσεκάρουμε τα highlights μας και τα shadows όλα. Όπως και το clipping indicator μας δείχνει που έχει clipping η εικόνα μας. Στο τέλος το output μπορούμε να πειράξουμε το total impact. Από 100% πάμε λιγότερο. Αν το πάω στο 0, βλέπουμε πώς ήταν ακριβώς το film μας πριν το πειράξουμε. Και πάμε σε ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, για μένα μια πολύ καλή προσθήκη, το Loot Generator. Με αυτό, αφού έχουμε φτιάξει ένα film look που μας αρέσει πολύ, μπορούμε απευθείας να φτιάξουμε, να κάνουμε export ένα loot που θέλουμε και έτσι πολύ εύκολα στο μέλλον να χρησιμοποιούμε αυτό για παράδειγμα σε πλάνα που θέλουμε να το περάσουμε και είναι πάρα πολύ εύκολο μετά σαν διαδικασία.
Πάρα πολύ ωραία προσθήκη για μένα. Σημαντικότατη και υπάρχει μόνο στο Pro version. Αν πάμε στη Lite version δεν υπάρχει. Και στο τέλος μπορούμε να διαλέξουμε την ποιότητα ή normal fast ή high slow. Τώρα σε όποια και να πάμε βέβαια θα το δείτε. Θα κάνω λίγο ένα play εδώ για να δείτε το βασικό μας πρόβλημα στην εφαρμογή. Στο high slow βλέπετε πλέον ένα περίπου 4-5 frames ανά second. Στο normal fast είναι λίγο πιο γρήγορο, περίπου τα διπλάσια, αλλά εδώ καταλαβαίνουμε λοιπόν το βασικό πρόβλημα για μένα, που είναι το εξής. Εγώ το δουλεύω τώρα με έναν Mac Mini M1. Αν ο υπολογιστής σας είναι πολύ χαμηλής υπολογιστικής δύναμης, νομίζω ότι πρέπει να το ξεχάσετε αυτό το plugin. Βέβαια, φαντάζομαι ότι όλοι σας και όλοι όσοι προσπαθούμε να κάνουμε color grading και να κάνουμε editing video, σίγουρα έχουμε καλά μηχανήματα. Αλλιώς δεν γίνεται να κάνουμε grading, αλλιώς δεν γίνεται να κάνουμε τη δουλειά μας, εκτός αν χρησιμοποιούμε μόνο proxies. Αυτά είναι συνολικά. Να δείξω αρχικά βέβαια, απευθείας στη σελίδα της Dehancer, τι μας δίνει. Το βασικό που μας δίνει είναι το Dehancer Pro, το πακέτο που τώρα δουλέψαμε, αυτό το plugin δούλεψα. Είναι το μεγαλύτερο, σίγουρα είναι ακριβό, θα το πω. Θα μπορούσε να είναι λίγο φτηνότερο. Κοστίζει $449 για πλήρη απόκτησή του. Έχει δυνατότητα βέβαια να το πάρουμε και για ένα χρόνο, 6 μήνες ή 3 μήνες, με λιγότερα χρήματα. Βέβαια, με τον κωδικό που θα σας δώσω τώρα, θα μπορείτε να το πάρετε με 10% έκπτωση. 10% έκπτωση για εσάς, 10% commission για μένα, για να συνεχίσω να κάνω τις παρουσιάσεις μου κι άλλων νέων προϊόντων. Με βοηθάει πάρα πολύ αυτό. Από εκεί και πέρα, η εταιρεία δεν μου έδωσε καμία κατευθυντήρια γραμμή, μου είπε να πω ακριβώς αυτά που βλέπω, και τα καλά και τα άσχημα. Το καλό που βλέπω είναι αυτό που είπα εξ αρχής, ότι δηλαδή είναι πάρα πολύ παραμετροποιήσιμο, έχει πάρα πολλές δυνατότητες αυτό το plugin, για εμάς που θέλουμε να κάνουμε καλό grading και να φτιάξουμε ένα filmy look. Από εκεί και πέρα, ναι, είναι λίγο ακριβό, θα μπορούσε να είναι φθηνότερο, αλλά μια φορά το αγοράζουμε, θεωρώ. Κατά δεύτερον, θέλει πάρα πολύ δυνατή υπολογιστική δύναμη για να πάει καλά. Τώρα, από εκεί και πέρα, κάποια μικρό tweaks θα μπορούσαν να γίνουν στο πρόγραμμα, όπως τα μενού που είπα πριν, το scroll down μενού να μπορώ απευθείας να διαλέγω τα looks και να τα βλέπω στην οθόνη μου. Από εκεί και πέρα, να δείξουμε τώρα, πέρα από το Dehancer Pro υπάρχει το Dehancer Lite με $199. Το Dehancer Grain ξεχωριστά που έχει μόνο το Grain Effect με $99. Το Dehancer Bloom με $99 πάλι. Το Breathe με $99. Το Halation μόνο του με $99. Και τέλος το Dehancer Monitor που είναι δωρεάν. Η εταιρεία επίσης έχει και ένα photo plugin για το Photoshop για παράδειγμα, που πάλι φτιάχνουμε film looks για φωτογραφίες μας πλέον. Και τέλος υπάρχει και έτοιμη πλέον για iPhone βέβαια application, το Dehancer App, το οποίο το κατεβάζουμε από το App Store και μπορούμε απευθείας και εκεί μέσα να κάνουμε color grading για film looks. Οπότε τελειώνοντας και ευχαριστώντας σας που με παρακολουθήσατε μέχρι τώρα, χρησιμοποιήστε τον κωδικό μου, κάντε την αγορά σας, πιστεύω ότι αξίζει. Πιστεύω ότι αξίζει αυτό το πρόγραμμα, αυτό το plugin, έχει πάρα πολλές παραμέτρους που μπορούμε να δουλέψουμε και να βγάλουμε ακριβώς το look που θέλουμε. Συνεχίστε να κινηματογραφείτε, να δημιουργείτε ιδέες σε εικόνα και τα καλύτερα βέβαια film looks αυτές. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, κάντε ένα subscribe και ένα like και αφήστε τα comments σας ακριβώς από κάτω. Θα απαντήσω το συντομότερο δυνατόν. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.